Λάνια μου τι λέει? Νυχτερινή βολτούλα και θα έχει πολύ σκοτάδι γιατί δεν είμαστε πόλη. Αλλά τώρα σχόλασα και έπρεπε να βγει κανένα βιντεάκι. Εδώ είμαι ζω. Δυστυχώς τώρα όποτε θα σχολάω θα είναι νύχτα. Οπότε είναι λίγο μπερδεγουέ η κατάσταση να κάνεις βίντεο βράδυ τώρα χωρίς φως. Δηλαδή και τώρα δεν ξέρω αν βλέπετε, αλλά εγώ θα το κάνω και να πάω να γαμηθεί. Έχουμε μαζί και τον Γρηγόρη. Δεν ξέρω κατά πόσο φάνηκε. Πηγαίνουμε μια βολτούλα στο Κιλκής. Σήμερα θα πάμε αργά και μάλλον στα περισσότερα βίντεο από εδώ και πέρα, γιατί έχουμε να συζητήσουμε κάποια πράγματα. Πολλοί με έχουν προλάβει στο θέμα, αλλά θα πω και εγώ την γνώμη μου. Νέος κοκ. Κοκ με όλη την έννοια, γιατί έχουμε υπέρογκα πρόστιμα, μισθούς που δεν ανταποκρίνονται στα πρόστιμα. Αρχικά να πούμε ότι θεωρητικά αν τηρείς τους κανόνες και είσαι εντάξει και όπως πρέπει να είμαστε, σίγουρα δεν σε απασχολούν τα νέα μέτρα. Τώρα, για όλους εμάς που έχουμε τα τάδε ψυχολογικά και αυτό εδώ το πράγμα είναι η ψυχοθεραπεία μας, που και που θα ξεφύγουμε λίγο ρε φίλε, μπορεί να είσαι σε ένα χώρο μόνος σου, μπορεί να είσαι σε έναν δρόμο μόνος σου. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εφόσον υπάρχει τεράστια τιμωρία για την παραμικρή μαλακιά, σίγουρα πολλοί θα είναι αυτοί που δεν θα σταματήσουν στον μπλόκο, θα τους κυνηγήσουν, εκεί να δείτε κίνδυνο στους γύρω. Και το βρίσκω απολύτως λογικό, γιατί πες εντάξει ρε φίλε, είσαι ο κάθε πιτσιρικάς, κάθε μεγάλος που γουστάρεις να κάνεις το παιχνίδι σου. Δεν λέω ότι είναι σωστό, ξαναλέω, και κάποια στιγμή θα μπριζώσει λίγο το μυαλό σου, θα κάνεις μια μαλακιούλα και πες σε βλέπουνε. Σε βλέπει ένα περιπολικό. Όταν ξέρεις ότι θα φας καμιά 3 μηνιάτικα, επειδή απλά έκανες μισό κόλπο, θα σου μπει πάρα πολύ στο μυαλό, ρε φίλε, γιατί να σταματήσω, σηκώνομαι και φεύγω. Είναι πολλοί που το κάνανε πριν καν γίνουν τα μέτρα έτσι, τώρα πιστεύω θα είναι ακόμα περισσότεροι. Στα μεγάλα αστικά κέντρα έχουν βάλει και κάμερες, βλέπουν το παραμικρό. Το θεωρώ απλά λίγο υπερβολή. Τα πρόστιμα δεν ανταποκρίνονται στα λεφτά του κοινού κόσμου. Καμιά φορά η τιμωρία οδηγεί σε χειρότερα πράγματα παρά σε καλύτερα. Θα δούμε τι θα μας πούνε και τα στατιστικά βέβαια. Έχω πραγματικά απορία αν με τα νέα μέτρα μειωθούν όντως τα τροχαία. Εγώ νομίζω ότι απλά θα συνεχίσει όπως είναι. Γιατί πολύ απλά σίγουρα υπάρχουν και άλλες λύσεις που δεν βλέπω να τις παίρνουν. Και όντως εκεί πέρα μετά σκανδαλίζεται το μυαλό και σκέφτεσαι μήπως όντως είναι εισπρακτικά τα μέτρα. Συγχωρέστε με αν κάνω λάθος, αλλά γιατί δεν υπάρχει ένα μάθημα για οδηγική παιδεία στα σχολεία? Ένα μονόωρο την εβδομάδα, πραγματικά. Ένα μονόωρο την εβδομάδα, βάλτε εκεί, στρίμωξε το κάπου και να διδάσκεις λίγο τον κόσμο για το πώς πρέπει να κινείται ακόμα και σαν πεζός, ακόμα και σαν οδηγός στον δρόμο. Δεύτερον, θα μπορούσαν πολύ απλά να δώσουν κάποια επιδότηση για εξοπλισμό. Για αγορά κράνους, για αγορά μπουφάν μηχανής ή να ρίξουν έστω τη φορολογία σε αυτά τα προϊόντα, ώστε ο κόσμος όντως να μπει λίγο στο τρυπάκι του, φοράω εξοπλισμό για να είμαι πιο ασφαλής. Τώρα θα μου πεις για τους οδηγούς αυτοκινήτων αυτό δεν κάνει. Συγχωρέστε με, αλλά μιλάω και λίγο στο κομμάτι μου. Τώρα, πού κολλάνε όλα αυτά με το ότι δεν βγάζω βίντεο? Σωστή ερώτηση του μπρο. Έχω πάρα πολύ υλικό από βόλτες, το οποίο ξεκάθαρα φοβάμαι να αναβάσω. Έχω κάνει και άλλα βιντεάκια, έχουμε κάτι βόλτες βέρεια. Το οποίο υλικό λοιπόν φοβάμαι να ανεβάσω, αρχικά για να μην πάρω κι άλλο στο λαιμό μου. Γιατί πλέον κοιτάνε μέχρι και τα social media ρε φίλε. Αν έχετε το Θεό σας αυτό το πράγμα ούτε στο εξωτερικό. Ψάχνουνε πλέον και μπορεί να βλέπουν και αυτό το βίντεο. Γεια σας Αλάνια, εδώ με το όριο ταχύτητας. Φοβάμαι και εγώ προσωπικά, μην την πατήσω, μην την πατήσουν κι άλλοι που φαίνονται στα βίντεο. Γι' αυτό θα έχουμε πιο απλό υλικό από εδώ και πέρα. Οπότε ναι, τώρα έχουμε καταλήξει να βγαίνουμε με την ψυχή στο στόμα. Λες και είμαστε εγκληματίες, επειδή απλά έχουμε ένα χόμπι που σιγά σιγά μας τα απαγορεύουνε.
Συν ότι πολλοί μπορεί να είναι το επάγγελμά τους οδηγοί και να βρουν τον πελά με τη δουλειά τους. Σίγουρα έχουν μπει στο μεγάλο δίλημμα τώρα να παρατήσουν τις μηχανές. Ήρθαμε στο πλυντήριο. Νάτι και κατεμάρα. Μάλλον δεν θα πλύνουμε, αλλά ήρθαμε για ένα μοστεράκι. Τα λέμε σε λίγο. Αράξαμε λίγο, ο Γρηγόρης έπλυνε κιόλας. Ωραίος ρε. Γενικά οι τελιβεράδες, εντάξει, δεν έχω κάνει τελιβεράς ρε φίλε, αλλά γιατί πάτε, κάνετε κάτι τέτοια, ξέρω εγώ, χωρίς λόγο. Τέλος πάντων, εγώ όπως είπα, πιστεύω και λίγο ότι είναι εισπρακτικά. Απ' τη μία καταλαβαίνω, έχουν δίκιο, πρέπει να τηρούμε τους κανόνες, αλλά απ' την άλλη σκανδαλίζεται και το μυαλό σου και λες μήπως είναι άλλος ο σκοπός. Έχουμε μπει λίγο μες στην πόλη. Ελπίζω αυτό, να μην καταλήξουμε γραμμένοι. Να το δούμε και λίγο. Δυστυχώς τελευταία δεν το βγάζω και πολύ. Έχουμε βάλει σιγαστήρα και πινακίδα κανονικά, γιατί η κατάσταση είναι φρίκη.